Μία μέρα ένας μεγάλος ευρωπαϊκός πόλεμος θα ξεκινήσει από κάποια ανοησία στα Βαλκάνια. Ότο Φον Μπίσμαρκ, Γερμανός πολιτικός. Κεφάλαιο 38. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Όσο συνέβαιναν οι Βαλκανικοί πόλεμοι, οι μεγάλες δυνάμεις βρισκόντουσαν σε ένταση. Επιθυμούσε η κάθε μία να ελέγξει το παγκόσμιο εμπόριο, να εξασφαλίσει πρώτες ύλες για τη βιομηχανία της και να υπερασπιστεί τα συμφέροντά της. Παρ' όλα αυτά, επικρατούσε ειρήνη ανάμεσά τους. Η ειρήνη αυτή ήταν εύθραυστη. Δύο μεγάλες συμμαχίες κρατών είχαν δημιουργηθεί. Η τριπλή συμμαχία αποτελούνταν από τη Γερμανία, την Αυστρο-Ουγγαρία και την Ιταλία. Απέναντί της ήταν η Βρετανία, η Γαλλία και η Ρωσία με τη συμμαχία της Αντάντ. Οι αλλαγές στα Βαλκάνια θα τρεμάτιζαν την εύθραυστη αυτή ειρήνη. Οι βλέψεις της Αυστρο-Ουγγαρίας και ο φόβος της ότι τα νέα κράτη θα ενθάρρυναν τους λαούς που είχε εκείνη την έθεσε σε τροχιά σύγκρουσης με τη Σερβία. Όταν ο διάδοχος της Αυστρο-Ουγγαρίας Φερδινάνδος δολοφονήθηκε στο Βελιγράδι το 1914, ο πόλεμος ανάμεσα στη Σερβία και την Αυστρο-Ουγγαρία ήταν αναπόφευκτος. Η Ρωσία πήρε το μέρος της Σερβίας, η Γερμανία της Αυστρο-Ουγγαρίας κηρύσσοντας πόλεμο και στη Γαλλία ταυτόχρονα. Για να εισβάλλει στη Γαλλία παραβίασε την ουδετερότητα του Βελγίου και έτσι και η Βρετανία μπήκε στον πόλεμο. Αργότερα και η Ιταλία θα έπαιρνε το μέρος της Αντάντ και η Οθωμανική Αυτοκρατορία το μέρος των κεντρικών δυνάμεων. Σαν ένα τεράστιο ντόμινο, ο πόλεμος είχε εμπλέξει όλη την Ευρώπη. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος ξεκίνησε στα Βαλκάνια και τα συμπαρέσυρε όλα. Η Βουλγαρία, πικραμένη από τις πρόσφατες παραχωρήσεις, πήγε με το μέρος των κεντρικών δυνάμεων. Το Μαυροβούνιο είχε στηρίξει τη Σερβία και το 1915 θα έμπαινε και η Ρουμανία και η Πορτογαλία στο πλευρό της Αντάντ. Στους συμμάχους ήταν ήδη η Ιαπωνία και θα έμπαιναν και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το 1917. Οι εξελίξεις στην πολεμική τεχνολογία είχαν αλλάξει τη φύση του πολέμου. Ήταν πλέον πολύ δύσκολη η επίθεση και πολύ εύκολη η άμυνα. Έτσι, όλοι οι στρατοί βρέθηκαν να θυσιάζουν ζωές για ελάχιστα μέτρα, εγκλωβισμένες σε έναν πόλεμο χαρακομμάτων, όπου καμία πλευρά δεν μπορούσε να κερδίσει την άμυνα της άλλης. Η ματαιότητα αυτή του πολέμου εμφανίστηκε στο δυτικό μέτωπο. Από τη Μάχη ως την Ελβετία, οι γραμμές των στρατών ήταν ατελείωτα χαρακόμματα. Στην Ανατολή ήταν πιο ρευστή η κατάσταση, αλλά όχι με μεγάλη διαφορά. Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο εμφανίστηκαν νέα όπλα και νέες τακτικές πολέμου. Αεροπλάνα και αερόστατα έφεραν τον πόλεμο στους αιθέρες. Χημικά αέρια σκότωναν δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες. Τα τεθωρακισμένα έκαναν την πρώτη τους εμφάνιση. Όλα αυτά στην προσπάθεια των στρατών να διασπάσουν τα χαρακόμματα των εχθρών. Στην Ελλάδα όμως τα πράγματα εξελίσσονταν πολύ διαφορετικά. Ο νέος βασιλιάς, Κωνσταντίνος ο Πρώτος, δεν επιθυμούσε την εμπλοκή της χώρας στον πόλεμο, καθώς θεωρούσε ότι θα κέρδιζαν οι κεντρικές δυνάμεις. Γι' αυτό επιθυμούσε να παραμείνει η Ελλάδα ουδέτερη. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος, από την άλλη, στήριζε τη συμμετοχή της Ελλάδας στον πλευρό των συμμάχων της Αντάντ. Αντιλαμβανόταν ότι σε περίπτωση νίκης των κεντρικών δυνάμεων η χώρα δεν θα κέρδιζε τίποτα, αλλά η νίκη της Αντάντ θα της εξασφάλιζε την πραγματοποίηση της μεγάλης ιδέας, αφού οι κύριοι εχθροί της χώρας ήταν στην αντίθετη πλευρά. Η σύγκρουση ανάμεσα στο Βενιζέλο και τον Κωνσταντίνο οδήγησε τη χώρα σε πολιτικό αδιέξοδο και την κυβέρνηση Βενιζέλου σε παραίτηση. Η χώρα χωρίστηκε στα δύο, στηρίζοντας είτε την άποψη του βασιλιά είτε τη θέση του Βενιζέλου. Η εποχή αυτή θα γινόταν γνωστή ως εθνικός διχασμός. Αλλά όσα δεν έλυσε η πολιτική στη χώρα, σύντομα
τα έλυσε ο πόλεμος με τον τρόπο του. Δυνάμεις της Αντάντ έφτασαν στη Θεσσαλονίκη το 1915 θέλοντας να στηρίξουν το σερβικό μέτωπο. Οι κεντρικές δυνάμεις αντέδρασαν και για να διατηρηθεί η ουδετερότητα, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος επέτρεψε την κατοχή της Ανατολικής Μακεδονίας αμαχητή. Το γεγονός αυτό οδήγησε 7.000 Έλληνες σε αιχμαλωσία και άλλοι 40.000 μεταφέρθηκαν στη Βουλγαρία, όπου δούλευαν σε καταναγκαστικά έργα. Η ανοησία αυτή δυναμίτισε το πολιτικό κλίμα. Για την ελληνική Μακεδονία είχαν χαθεί αμέτρητες ζωές και τώρα ο βασιλιάς την παρέδιδε στη Βουλγαρία. Ο διχασμός πέρασε από τα λόγια σε πράξεις. Φιλοβενιζελικοί αξιωματικοί οργανώθηκαν σε κίνημα το 1916 και με την στήριξη των συμμάχων σχημάτισαν κυβέρνηση, την Κυβέρνηση Εθνικής Αμήνης, την οποία ανέλαβε άμεσα ο Βενιζέλος. Πήρε υπό τον έλεγχό της τα νέα εδάφη, ενώ μια δεύτερη κυβέρνηση, αντίθετη, κατήχε την παλαιά Ελλάδα. Αμέσως ξεκίνησαν προετοιμασίες και επιστράτευση. Ο βασιλιάς και η νότια κυβέρνηση ήταν αμετάπιστοι όμως. Οι δυνάμεις της Αντάντ έκλεισαν τα λιμάνια της χώρας και αποβίβασαν στρατό. Επέβαλαν την παραίτηση του βασιλιά Κωνσταντίνου και όρισαν νέο βασιλιά, τον γιο του Αλέξανδρο, ενώ η νότια κυβέρνηση κατέρευσε. Ο εθνικός διχασμός είχε κλείσει προσωρινά, με νίκη της βενιζελικής πλευράς. Το 1917 η Ελλάδα θα έμπαινε στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ και θα συνέβαλε στην τελική νίκη το 1918. Ο Βενιζέλος είχε δικαιωθεί για άλλη μία φορά. Παρόλο που οι κεντρικές δυνάμεις γονάτισαν τη Ρωσία και νίκησαν στο ανατολικό μέτωπο, η έλλειψη πρώτων υλών, ο ναυτικός αποκλεισμός και η πίεση σε όλα τα μέτωπα τις οδήγησαν στην ήττα. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος είχε τελειώσει. Τουλάχιστον 20 εκατομμύρια άνθρωποι είχαν χάσει τη ζωή τους. Η Αυστρο-Ουγγαρία διαμελίστηκε. Η Ρωσική Αυτοκρατορία ανατράπηκε και η εξουσία πέρασε στους κομμουνιστές επαναστάτες. Η Γερμανία αναγκάστηκε να πληρώσει υπέρογγες αποζημιώσεις και να παραδώσει όλες τις αποικίες. Και η Ελλάδα είχε σημαντικά κέρδη. Η μεγάλη ιδέα ήταν μόλις μία ανάσα από την πραγματικότητα. Λίγο όμως πριν γίνει αληθινή, μία ανίποτε καταστροφή θα την εξαφάνιζε, μια για πάντα.